μπροστά εδώ. Καπέλα δεν φοράτε. Λοιπόν, θέλω να σας πω το εξής. Όλοι εμείς που συμμετείχαμε σε αυτήν την δεύτερη διαδρομή που διοργανώσαμε με πολύ μεγάλο αγώνα και κόπο, θα είμαστε και νικητές και αυτοί που δεν έφυγαν στα ποδήλατα. Γιατί όλοι μετά θα πάμε να διασκεδάσουμε απέναντι εδώ στα παιχνίδια. Εντάξει! Δεν σας ακούω δηλαδή. Πας και κουραστήκατε να μικραίνουμε λίγο τη διαδρομή του χρόνου. Να το μεγαλώσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε την πρώτη, έτσι. Για τους μεγάλους. Θέλω το πιο όμορφο κορίτσι να έρθει εδώ να μας τραβήξει αυτό. Ελάτε. Έλα εδώ. Βασιλεία. Φωτογραφία την κόρη. Πρέπει την Διονυσία. Θα τσακίσει. Το νούμερο. 390. Το 390. Άντρες, αντρικό. Όπου δεν ξέρω τι έχω. 390. Για 22 βαθμούς. Πάμε για το δεύτερο ποδήλατο. Ένα παλικάρι όμορφο θέλω. Έλα Λαβρανάς. Λαβρανάς. Έλα γυναίκες, Σακούρα. Πάμε για η δεύτερη. Είναι η Αλβάρα που ψάχνει να το γελάξει μέσα. Είναι τα αντρικά. Είναι γυναικεία. Γυναικεία. Ανακάλυψε αγόρι μου μέσα. Θα κάνουμε ένα ακόμα και να κάνεις πάνω του και να κάνεις ψέλα. Για πες μας λίγο το νούμερο. Ποιο είναι, ένα θα λέγεις. Μπράβο, ποιο είναι. 208. Το 208. Γυναικείο 208, το ποδήλατο. Μη σημειώνετε με μαρκαδόρο πάνω τώρα το νούμερο. Το 208, εδώ η κυρία. Μπράβο.